και μία ευχή να κάνουμε όλοι μας, να σταματήσει αυτός ο πόλεμος, που δεν είναι πόλεμος, είναι σφαγή. Νήπια, αθώα παιδιά σκοτώνονται, σφάζονται, αποκεφαλίζονται, ξαφνίζονται οικογένειες, γκρεμίζονται πολιτείες, χωριά. Κακός ο πόλεμος, κάκιστος ο πόλεμος. Μία ευχή όλοι μας να κάνουμε, μία προσευχή να στείλουμε στο Θεό, να βοηθήσει να ειρηνεύσει τον κόσμο, να γαληνέψει όλη η κοινωνία. Αγαπητοί μου, σήμερα το επιθυμώ πολύ να σας μιλήσω για κάτι που όλοι μας βιώνουμε, το ζούμε τη σημερινή εποχή, τη σημερινή ημέρα. Το Ευαγγέλιο μας λέγει ότι παρά το Θεό πάντα δυνατά εστί. Ένα παιδί στο άνθος της ηλικίας του, νεκρό, οδεύει προς το κημητήριο. Θρήνος μεγάλος, είναι μοναχογιός. Προ λίγου καιρού έφυγε, της πήρε της χαρακουμένης μάνας τον άντρα της, τον σύζυγό της. Μένει τώρα μόνη της, το παιδί φεύγει. Ο δυρμός και κλάμα. Ξαφνικά μία πομπή, άλλη, άγνωστη, συναντάει αυτή την πομπή, την νεκρική πομπή. Τη σταματάει. Πλησιάζει τη μάνα που κλαίει με οδυρμό. Μην κλαις. Μην κλαις, της λέει. Προχωρεί. Πηγαίνει στο νεκρό παιδί. Οι άνθρωποι που το σήκωναν σταματούν, το κατεβάζουν κάτω. Κοιτάει το παιδί, το νεκρό παιδί. Ο Ιησούς Χριστός, ο Θεός ημών. Και τι του λέγει? Τι του λέγει? Νεανής και εσύ λέγω αγέρθητη. Παιδί μου, σε διατάσσω να σηκωθείς. Σου φωνάζω να σηκωθείς. Σήκω επάνω. Ο νεκρός σηκώνεται. Ομιλεί. Παραδίδεται στη μάνα του. Και το κλάμα γίνεται χαρά. Το δάκρυ γίνεται ευτυχία. Στέκομαι τώρα να σας πω μια μικρή περικοπή από τον Απόστολο Παύλο που εγγράφηκε προς τους Γαλάτας. Καθ' υπερβολήν εδίωξαν την Εκκλησία του Θεού, ομολογεί ο Παύλος. Εχθρός του Χριστού. Εχθρός της Εκκλησίας του Χριστού. Εχθρός του Θεού. Ποιος? Ο Παύλος. Ακούει τη φωνή καθοδόν που πήγαινε προς τη Δαμασκό, τη φωνή του Χριστού και του λέγει «Σαούλ, Σαούλ, τι με διώκεις?» Σκληρώσει προς κέντρα λακτίζει. «Σαούλ, γιατί με καταδιώχνεις? Γιατί με πολεμάς? Γιατί είσαι εχθρός μου?» Είναι σαν να στείνεις καρφιά όρθια και να τα χτυπάς με την γροθιά σου. Να ξέρεις ότι το χέρι σου θα ματώσει. Τα καρφιά, το μαχαίρι δεν θα πάθει τίποτα. Τι είσαι, Κύριε? Εγώ είμαι Ιησούς ο Ναζωραίος, ον συδιώκεις. Αυτό είναι λοιπόν το θέμα μας σήμερα, αγαπητοί μου. Γιατί με διώκεις? Γιατί με εχθρεύεσαι? Γιατί με πολεμάς? Φωνάζει ο Χριστός μας. Φωνάζει ο Θεός μας. Ο Πατέρας σας είμαι.
ο δημιουργός σας είμαι, ο πλάστης σας είμαι, εκείνος που σας έδωσα και σας δίνω όλα τα αγαθά που υπάρχουν. Σας προστατεύω, σας θεραπεύω, σας έβγαλα από τη σκλαβιά των Αιγυπτίων που ήσασταν 400 χρόνια σκλάβοι και δούλοι. Σας ελευθέρωσα, περάσατε την ερυθρά θάλασσα χωρίς να βραχείτε μία σταγόνα. Αντιμετωπίσατε τόσους εχθρούς, τους κατανικήσατε. 40 χρόνια μέσα στην έρημο, χωρίς νερό, χωρίς φαγητό, και εγώ σας τάιζα, σας πότιζα. Ήρθανε θηρία, ήρθανε φίδια δηλητηριώδη, πεθαίνατε από το δηλητήριό τους. Εγώ σας θεράπευσα. Εγώ σας έδωσα τη γη της επαγγελίας. Εγώ σας έδωσα προφήτες και πατριάρχας. Σας έδωσα και νόμο να έχετε, να τον σέβεστε. Σας έδωσα και την ίδια τη ζωή μου. Από αγάπη σας έδωσα το αίμα μου. Εσείς με σταυρώσατε. Εσείς με φραγγελώσατε. Εσείς μου φορέσατε ακάπινο στεφάνι που ανάβιζε το αίμα από το μέτωπό μου σαν συντριβάνι. Εσείς μου πήξατε την λόγχη μες στην πλευρά μου. Σας ζήτησα λίγο νερό και μου δώσατε ξύδι και χολή. Πες μου γιατί με διώκεις, άνθρωπέ μου. Πες μου γιατί με πολεμάς. Ναι, να μ' ακούσουν όλοι. Γιατί πολεμάμε το Θεό μας, τον ευεργέτη μας, τον πατέρα μας. Πόσα καλά δεν μας έδωσε. Εγώ είμαι ο πατέρας σου. Φωνάζεις κάθε μέρα, Πάτερ ημών. Πατέρα μου, δώσε μου το κάθε τι για να έχω χαρά στη ζωή μου και στο δίνω. Εσύ γιατί με πολεμάς? Πες μου γιατί. Και με πολεμάς όταν με βρίζεις, όταν με βλασφημείς. Με πολεμάς και εσύ, άνθρωπέ μου, όταν λες ψέματα, όταν κλέβεις, όταν μοιχεύεις, όταν πορνεύεις. Με πολεμάς. Εγώ είμαι ο Θεός σου, ο δημιουργός σου, ο πατέρας σου. Φροντίζω για όλα. Είσαι παιδί μου. Και μάλιστα στο τόνισα. Στο τόνισα επάνω στο όρος των μακαρισμών, στο όρο της Γαλιλαίας. Μακάρι οι ειρηνοποιοί, ότι αυτοί οι ιοί Θεού κληθήσονται. Αυτά είναι τα παιδιά μου. Γιατί μητέρα με διώκεις? Γιατί πατέρα με διώκεις? Γιατί παιδιά με διώκετε? Γιατί φωνεύετε? Παιδιά αγέννητα τα φωνεύετε. Δεν ξέρετε ότι εγώ σας είπα ου φωνεύσεις? Γιατί κλέβετε την υπόλοιψη του άλλου, την τιμή του άλλου, την ηθική του άλλου, την τιμιότητα του άλλου. Γιατί την κλέβετε? Εγώ δεν σας είπα ου κλέψεις? Γιατί αγαπάτε την ανηθικότητα, την μεγαλύτερα ποτέ που υπήρχε και υπάρχει ανηθικότητα στον κόσμο. Τη σήμερον ημέρα ζούμε. Γιατί τα κάνετε όλα αυτά? Πες μου γιατί με πολεμάς? Κι αν με πιστεύεις ότι είμαι ο Θεός σου και ότι υπάρχω, γιατί με πολεμάς? Δεν φοβάσαι? Κι αν πιστεύεις ότι δεν υπάρχω, δεν είμαι Θεός σου, πάλι γιατί με πολεμάς, αφού είμαι ανύπαρκτος για σένα? Δεν βλέπεις? Για θυμήσου τη Σοβιετική Ένωση, 70 χρόνια αθείας και απιστίας, συντριβή της Εκκλησίας του Χριστού.
Πού πήγαν όλοι αυτοί που πολεμήσανε την Εκκλησία? Εξαφανιστήκανε, καταστραφήκαν ολοσχερός. Η Εκκλησία λάμπει και φωτίζει και θερμαίνει και αγιάζει. Και μην πάτε μακριά στη Ρωσία, πηγαίνετε εδώ κοντά στη γειτονιά μας, στην Αλβανία. Πριν λίγα χρόνια είχαν μετατρέψει σε ένα άβουλο πλάσμα ολόκληρη την Αλβανία. Χωρίς πίστη, χωρίς Θεό, γκρεμίζανε εκκλησίες, τις κάνανε στάβλους, γυμναστήρια, θέατρα και κινηματογράφους. Και όλοι αυτοί που πήγαν, που είναι η εκκλησία μας σήμερα? Και ρίχτε μια ματιά μέσα στις πλατείες, σε αυτή τη χώρα λάμπουν και φωτίζουν οι εκκλησίες. Πες μου γιατί με πολεμάς. Θέλω να μάθω το γιατί. Πες μου το γιατί. Και το χειρότερο απ' όλα είναι αδιαφορούν. Έχουν παγώσει. Δεν έχουν κανένα ενδιαφέρον για το Θεό Πατέρα, για εκείνο που θυσιάστηκε. Δεν είναι λίγο πράγμα, δεν είναι μικρό το πράγμα. Θεός αληθινός ήρθε από τους ουρανούς. Δεν είναι δήμαρχος και έγινε κλητήρας. Θεός αληθινός και έγινε ένας φτωχός και ταπεινός άνθρωπος που δεν είχε που την κεφαλή κλείνει. Τον πολεμάς και εσύ Ορθόδοξε Χριστιανέ, τον πολεμάς και εσύ κληρικέ, όποιος κι αν είσαι, τον πολεμάς και εσύ μητέρα και πατέρα. Με τα καμώματά μας είμαστε σωστοί κληρικοί, είμαστε σωστοί αρχιερείς, είμαστε σωστοί πατέρες, είμαστε σωστοί μητέρες. Τα παιδιά μας τα εκπαιδεύουμε, τα μαθαίνουμε, τα διδάσκουμε το σωστό δρόμο, το δρόμο που οδηγεί στον Θεό, στην τιμή και στην υπόλοιψη, στην αγάπη, στη δικαιοσύνη, στην ευγνωμοσύνη. Απέραντη αχαριστία επικρατεί απέναντι στο Θεό, απέναντι στον εαυτό μας. Αδικούμε τον εαυτό μας. Ο Θεός μας έπλασε βασιλιάδες. Βασιλόπουλα είμαστε. Πριγκιπόπουλα είμαστε, γιατί ο πατέρας μας ο Θεός είναι βασιλιάς. Τι κάνουμε σαν πριγκιπόπουλα? Να λέμε ψέματα, να διαβάρουμε, να συκοφαντούμε και το χειρότερο απ' όλα, να συκοφαντούμε και να διαβάρουμε και να κατηγορούμε και να υβρίζουμε τον πατέρα μας και τη μάνα μας, τον ιερέα μας, τον επίσκοπό μας. Ό,τι χειρότερο είναι. Και βέβαια, εφόσον κατηγορούμε και βρίζουμε τους ανθρώπους μας εδώ, την εκκλησία μας εδώ, τους κληρικούς μας εδώ, τους γονείς μας εδώ, που είμαστε κάθε μέρα μαζί τους, δεν θα βρίξουμε, δεν θα κατηγορήσουμε, δεν θα διαβάρουμε τον Χριστό μας, την Παναγία μας, τους Αποστόλους, τους πατέρας, τους προφήτας, τους πατριάρχας? Γιατί? Πέστε μου γιατί. Οι περισσότεροι μας δεν προσευχόμαστε. Όλοι έχουν συσπηρωθεί γύρω από το δυσώνυμο αριθμό το 666. Μόνο αυτό φακελώνει. Μόνο αυτό είναι το αντίχριστο. Μόνο αυτό κολλάζει. Μόνο αυτό τιμωρεί ο Θεός. Δεν τιμωρεί τη μοιχεία. Δεν τιμωρεί το φόνο. Δεν τιμωρεί την πορνεία. Δεν τιμωρεί το ψεύδος και την κλοπή. Την απάτη. Την πλάνη. Το άδικο. Την αχαριστία. Το μίσος και την κακία.
τη μυσικακία, την εκδίκηση, το φθόνο. Δεν τα τιμωρεί αυτά ο Θεός? Αυτά δεν είναι αντίχριστα? Αυτά είναι με το Θεό ή με το διάβολο? Σοπάζουμε, κοφεύουμε όλοι, δεν μιλάμε. Όλα καλά πηγαίνουνε. Πού είναι τα καλά? Πού τα είδατε τα καλά? Γι' αυτό αγαπητοί μου, γι' αυτό αγαπητέ μου πατέρα, αγαπητή μου μητέρα και αγαπημένα μου παιδάκια, στο Χριστό, μην το σταυρώνουμε ξανά με τις αμαρτίες μας, με την παρακοή μας, με τα καμώματά μας και υποκρινόμαστε ότι είμαστε στο Χριστό, δηλαδή ότι είμαστε χριστιανοί, δηλαδή ότι ανήκουμε στον Χριστό. Ανήκεις στον Χριστό όταν παραβαίνεις τον νόμο Του, όταν παραβαίνεις τις εντολές Του, όταν παραβαίνεις τη δασκαλία Του, όταν περιφρονείς το Ιερόν Ευαγγέλιο, την Αγία Του Γραφή. Και φωνάζει με στεντορία τη φωνή ο προφήτης Ισαΐας, εσάς τους εγκατελειπώντας τον Κύριο θέλω παραδώσει εις μάχαιραν και πάντες θέλετε κύψει εις σφαγή. Αλλήμωνό σας, εσάς που εγκαταλείπετε τον Θεό, τον Ιησού Χριστό, τον Υιόν μου, εσάς αλλήμωνό σας. Θα σας οδηγήσω σε πόλεμο και όλοι σας θα κύψετε εις σφαγή και όλοι θα πεθάνετε, όλοι θα σκοτωθείτε. Εσάς τους εγκατελειπώντας τον Κύριο θέλω παραδώσει εις μάχαιραν και πάντες θέλετε κύψει εις σφαγή. Θεέ μου, συγχώρεσέ μας. Θεέ μου, δώσ' μας λίγο χρόνο να μετανοήσουμε. Θεέ μου, σε παρακαλώ Θεέ μου, μην τιμωρήσεις. Λυπήσου μας. Άνθρωποι είμαστε. Θα διορθώσουμε. Τα σφάλματά μας δεν θα τα επαναλάβουμε. Έχουμε καλούς αρχιερείς. Έχουμε καλούς ιερείς. Έχουμε καλούς πατέρες και μητέρες και παιδιά. Σε πιστεύουμε Κύριε. Σε αγαπάμε. Μας πολεμάει ο έξω από εδώ κάθε μέρα με το χειρότερο τρόπο. Με την πλάνη και με την απάτη. Εμείς έχουμε καλό δεσπότη. Αγωνίζεται. Τρέχει. Δεν σταματάει καθόλου. Και εμείς εδώ με την ευλογία Του σήμερα φωνάζομαι όχι στην αμαρτία, όχι στο κακό, όχι στον Αντίχριστο, σε οποιοδήποτε που εναντιώνεται με το θέλημα του Θεού, όχι λέμε. Υπήρχε ο μεγάλος διώκτης του Χριστού και των χριστιανών την εποχή εκείνη, μεγαλύτερος, χειρότερος από τον Σάουλο που σας είπα, τον Απόστολο Παύλο το σημερινό. Όχι. Κι όμως του φωνάζει ο Χριστός μας, τον βλέπει σε όραμα, του φωνάζει, Σαούλ, Σαούλ, τι με διώκεις, τι με πολεμάς, γιατί με εχθρεύεσαι. Τι είσαι Κύριε? Ποιος είσαι εσύ Κύριε? Εγώ είμαι ο Ιησούς ο Ναζωραίος, ον σοι διώκεις. Και ο Σαούλ έγινε Παύλος. Έγινε το στόμα του Χριστού. Έγινε η ζωή του Χριστού, που σε κάποια στιγμή τον ακούσαμε να λέει, ζω δε ουκέτι εγώ, ζει δεν εμεί Χριστός. Εγώ δεν ζω, δεν υπάρχω λέει. Ζει μέσα μου ο Χριστός. Έχω το Χριστό. Όπου και να πάω έχω το Χριστό. Και κουμπαρεύουμε εμείς εδώ. Στέλνουμε στα παιδιά
ακούτε. Αυτά τα παιδάκια, τα οποία δεν έχουν γεννηθεί και πάνε και τα σκοτώνουνε. Και η ίδια η μάνα σκοτώνει το παιδί της. Και ο ίδιος ο πατέρας οδηγεί να σκοτώσει το παιδί του. Και η μάνα φώνησα και ο πατέρας φωνιάς. Και αν δεν είναι παντρεμένοι, εκτός γάμου να είναι, πάλι δεν πρέπει να σκοτώσει το παιδί. Η συμφορά. Και έχουμε και την έσχατη ανηθικότητα, η οποία όχι μόνο προσβάλλει τον άνθρωπο, και τον ίδιο τον Θεό τον προσβάλλει. Διότι ο Θεός, όπως λέει η Γραφή, επίησεν άρσεν και θύλι. Ο Θεός επίησεν άρσεν και θύλι. Έκανε ο Θεός το αγόρι και το κορίτσι. Δεν μιλάει κανένας, όλα καλά. Εγκαταλείπουμε τον νόμο του Θεού. Δηλαδή εγκαταλείπουμε τον ίδιο τον Θεό. Προδίδουμε τον νόμο του Θεού. Δηλαδή προδίδουμε τον ίδιο τον Θεό. Κάνουν το πολιτικό γάμο, δεν μιλάει κανένας. Καίνε τους νεκρούς, δεν μιλάει κανένας. Σκοτώνουν τα αγέννητα παιδιά, δεν μιλάει κανένας. Έρχεται η πιο αισχρή αμαρτία που υπάρχει στον κόσμο. Να παντρεύονται άντρες με άντρες, γυναίκες με γυναίκες. Νομιμοποιημένοι. Και το χειρότερο, να υιοθετούν παιδιά. Τα ρωτήσατε αυτά τα παιδιά όταν μεγαλώσουν και καταλάβουν ποιος είναι ο πατέρας και ποια είναι η μητέρα? Ρωτήσατε τα παιδιά πώς θα αισθανθούν και πώς θα αντιδράσουν? Δεν μιλάει κανένας. Όλα καλά. Και εκείνος ήρθε από τον ουρανό, ήρθε από τους ουρανούς, σταυρώθηκε για να μας διδάξει, να μας σώσει, να μας λυτρώσει, να μας ελευθερώσει. Τι λόγο θα δώσουμε εμείς στους χιλιάδες, εκατομμύρια, δισεκατομμύρια μάρτυρες και μεγαλομάρτυρες που θυσιάστηκαν για να μην πάρουν τον Αντίχριστο, για να μην αμαρτήσουν, για να μην προδώσουν, για να μην πάνε στο δρόμο της αμαρτίας? Τι θα πούμε σε αυτούς που πολέμησαν, που έδωσαν το αίμα τους και τη ζωή τους για την πατρίδα μας? Ελευθέρωσαν την πατρίδα μας. Πόσοι και πόσοι έδωσαν τη ζωή τους και έπεσαν ηρωικώς στη μάχη. Κι όμως τους περιφρονούμε, τους βάζουμε στην άκρη, σαν να τους λέμε δεν ξέρατε γιατί ελευθερώσατε την πατρίδα μας, δεν ξέρατε στους 3 πρώτους αιώνας τους διωγμούς που υπέστη ο Χριστός και η Εκκλησία. Κι όμως με όλα τα μέσα τους κατενίκησε η Εκκλησία μας, ο Χριστός μας, χωρίς όπλα, χωρίς στρατό, χωρίς τίποτα. Ας έχουμε λοιπόν, αγαπητοί μου, την ζωντανή προσφορά και θυσία, οι πράξεις μας και τα έργα μας να αποδεικνύουν κάθε μέρα ότι είμαστε αγωνιστές και μαχητές και για την πατρίδα μας και για τη θρησκεία μας και για την οικογένειά μας και για τα παιδιά μας. Τα παιδιά καλά δεν ξέρουν 28 Οκτωβρίου, καλά δεν ξέρουν 25 Μαρτίου, δεν ξέρουν τους 3 ιεράρχες, δεν ξέρουν τα Χριστούγεννα, μόνο δώρα ξέρουν για τα Χριστούγεννα, ή το Πάσχα, μόνο τη Μεγάλη Εβδομάδα. Που ζούμε, δεν διώκουμε τον Χριστό, δεν πολεμάμε τον Χριστό, δεν το ξανασταυρώνουμε τον Χριστό. Και τι έγινε? Αν φοράω εγώ ράσα, τι είμαι?
Είμαι κι εγώ ένας φτωχός εργάτης του Χριστού μες στον αμπελώνα του. Και πρέπει στον αμπελώνα εκεί, αν έρθουν αλεπούδες και τσακάλια και φίδια, πρέπει να περιφρουρήσω τον αμπελώνα. Γι' αυτό είμαι ο εργάτης του Χριστού. Και γι' αυτό σας μιλάω με τη σημερινή γλώσσα. Άκουσα, δεν μιλάω μόνο τώρα. Η ζωή μου αριθμεί 85 ολόκληρα χρόνια. Έτσι ήμουνα. Να μιλάω, να διδάσκω και να διδάσκομαι κι εγώ. Αν και το πιστεύω αυτό, ότι στη δύση της ζωής μου πρέπει να κάνω όσο μπορώ και ό,τι μπορώ το καλύτερο για σας και για την ομολογία μου εις το Θεό. Να είσαστε καλά, να είσαστε καλά, χρόνια πολλά, να αρχόσαστε στην Εκκλησία, να μην χαλάτε την Κυριακή, είναι η μέρα Κυρίου, είναι η μέρα του Πατέρα μας, είναι η μέρα της μητέρας μας και όλων των Αγίων μας. Να αρχόσαστε στην Εκκλησία, να μην την περιφρονείτε. Δεν πειράζει, δεν χάθηκε ο κόσμος αν δεν δουλέψετε την Κυριακή.